Μα εγώ σ' αγαπώ και το μυαλό μου έχεις πάρει. Λίγο να σε δω, αχ και να αρχόσουν να μακάρι. Κυρία Βανδύ, πόσο χαίρομαι που σας συναντώ επιτέλους από κοντά. Είστε πιο λαμπεροί και πιο εντυπωσιακοί από ποτέ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Είσαι πολύ γλυκιά. 30 χρόνια λοιπόν, Δέσποινα Βανδύ, 30 χρόνια με τις μεγάλες σας επιτυχίες που τόσο πολύ έχει αγκαλιάσει και έχει αγαπήσει ο κόσμος. Πώς σας κάνει να νιώθετε αυτό μετά από τόσα χρόνια καριέρας? Πολύ μεγάλη συγκίνηση, πάρα πολύ μεγάλη συγκίνηση. Νιώθω ευγνωμοσύνη, χαρά. Ένα γέμισμα ψυχής που δεν μπορώ να το μεταφράσω με λόγια. Το νιώσα στα Γιάννενα, στην πρώτη μου συναυλία. Θα ακολουθήσει 1η Ιουλίου που θα είμαι στην αγαπημένη μου Κρήτη. 8 Ιουλίου στη Θεσσαλονίκη. Λέω τώρα αυτές που έρχονται. 8 Ιουλίου στη Θεσσαλονίκη, στην πόλη που ξεκίνησε το τραγούδι. Και στις 10 Ιουλίου θα είμαι στο Θέατρο Πέτρας εδώ στην Αθήνα. Πώς σας κάνει να νιώθετε το γεγονός ότι μετά από όλα αυτά τα χρόνια της καριέρας, με τόσες εμπειρίες που έχετε αποκτήσει, ο κόσμος είναι εκεί δίπλα σας και σας στηρίζει? Είναι πολύ όμορφο, αγάπη μου, αυτό. Είναι φανταστικό. Τα τραγούδια είναι συναισθήματα επί της ουσίας και το ότι μπορούμε και βρισκόμαστε ακόμη και μπορούμε και συνδεόμαστε με αυτόν τον τρόπο είναι πολύ σημαντικό 30 χρόνια μετά. Όλα αυτά τα χρόνια, τι ήταν εκείνο που έτσι θυμάστε έντονα, που σας άγγιξε πιο πολύ στην ψυχή σας, που μίλησε στην ψυχή σας, από τα τραγούδια μέχρι ένα βίωμα που μπορεί να είχατε? Δεν μπορώ να σου πω ότι είναι ένα μόνο. Ήτανε πάρα πολλές οι στιγμές. Αλλά σίγουρα μια πάρα πολύ φορτισμένη συναυλία ήταν αυτή που έκανα στο Λυκαβητό πριν φύγω για Μαδρίτη, που ήμουν έγκυος στη Μελίνα. Δεν θα ξεχάσω ποτέ αυτή την υπέροχη αγκαλιά που μου κάνετε απόψε. Θα την έχω πάντα στο μυαλό, στην ψυχή, όπου κι αν είμαι. Σας ευχαριστώ πολύ. Θέλω λίγο να μου πείτε για τη σχέση με τα παιδιά σας. Με τα παιδιά μου έχω εξαιρετική σχέση. Είναι δύο παιδιά που είμαι περήφανη για αυτά. Το χαίρομαι πάρα πολύ που με τα παιδιά μου μπορώ και μιλάω και μοιράζομαι ή που μοιράζονται μαζί μου πράγματα. Είναι κάτι που εγώ δεν το είχα, ας πούμε, με τους γονείς μου. Αλλά με τα παιδιά μου συμβαίνει και πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ. Σας στηρίζουν στις όποιες επιλογές που κάνετε? Ναι, είναι εκεί δίπλα σας? Ναι, είναι δίπλα μου, είναι δίπλα μου και αυτό είναι υπέροχο. Είναι δίπλα μου. Πώς αντιδράτε έτσι ή κατά πόσον σας επηρεάζει το γεγονός ότι ακούμε κατά καιρούς διάφορα έτσι σχόλια, είτε για την εμφάνιση, είτε ηλικιακά σχόλια? Πόσο σας αγγίζουν εσάς αυτά? Δεν με αγγίζουν καθόλου, αγάπη μου. Στην φάση που βρίσκομαι της ζωής μου και κυρίως τα τελευταία χρόνια, το μόνο που με αφορά είναι η γνώμη των παιδιών μου, των ανθρώπων που αγαπώ. Ο Βασίλης για μένα φυσικά είναι πολύ σημαντικό. Δεν με αφορά, διότι αυτό δεν είναι κάτι που συμβαίνει τώρα. Αυτό με συνόδευε όλα τα χρόνια της ζωής μου. Από την ώρα που γίνεσαι δημοφιλής, θα πρέπει να το πάρεις απόφαση ότι από τη στιγμή που εκτίθεσαι, όλοι έχουν μία γνώμη. Εμένα δεν με αφορά αυτό το κομμάτι. Χρόνια, γι' αυτό και έχω υγεία. Εγώ είμαι ένας άνθρωπος που εκφράζομαι και ζω τη ζωή μου όπως σε εμένα αρέσει. Όχι για να ικανοποιήσω άλλους, αλλά εμένα. Στα ξεκινήματά σας ήσασταν έτσι πιο ευάλωτοι με όλο αυτό, ναι, όταν γίνατε δημοφιλής? Τα πρώτα χρόνια το έπαιρνα πολύ κατάκαρδα. Ό,τι και να γραφόταν και έλεγα μα γιατί, τι γιατί? Γιατί δεν οφείλει κανείς πρώτον να σε ξέρει ποιος είσαι, δεν μπορεί να σε γνωρίσει μέσα από 2-3 συνεντεύξεις ή ας πούμε 5-10. Είναι κανόνας της ζωής. Δεν μπορείς να είσαι αρεστός σε όλους. Δεν με ενδιαφέρει να είμαι αρεστή σε όλους. Και ζω πάρα πολύ καλά με αυτό. Όπως και χθες γέλα μου, στα μάτια σου δεν θέλω άλλα δάκρυα. Πριν από λίγο καιρό έφυγε από τη ζωή και ένας αγαπημένος σας φίλος και καλλιτέχνης για όλους μας, ο Βασίλης Καράς. Τι έτσι θυμάστε έντονα από τον ίδιο?
Το Βασίλη αυτό που κρατάω είναι ότι ήταν ένας υπέροχος άνθρωπος, αληθινός, απλός και γενναιόδωρος. Αυτό κρατάω. Και πάνε από εδώ, και πάνε από εδώ, σαν ομπλάδι της αλήθης μακριά. Είναι και το τραγούδι το οποίο ήταν το διαβατήριο της Δέσποινας Βανδύ στις αθηναϊκές πίστες, στην καριέρα. Ένα διαβατήριο που της έδωσε με πολύ αγάπη ο Βασίλης Καράς και την συνόδευσε και σε όλη της τη ζωή. Γιατί αισθάνομαι ότι όταν έχεις κάνει το ξεκίνημά σου με αυτόν τον άνθρωπο και για όλα τα χρόνια είναι στο πλευρό σου και είναι φίλος σου, υποστηρικτής, συμπαραστάτης σου, τότε έχεις μια ασπίδα προστασίας πολύ μεγάλη. Έτσι, και με τον Γιάννη Πάριο, έτσι. Γιατί με το που ξεκίνησε την καριέρα της, βλέπουμε έναν δίσκο που λέγεται Γέλα μου, είχε μέσα το Γέλα μου και το Αδιέξοδο, που και τα δύο είναι με μουσικές του Καρά και στίχους του Πάριου, και αμέσως μας τράβηξε το ενδιαφέρον να ασχοληθούμε με αυτή τη φωνή. Έτσι. Και καταλάβαμε ότι είχαμε να κάνουμε με κάτι που θα έσχιζε στο μέλλον. Από την άλλη, αυτό που συμβαίνει και είναι μαγικό με τη Δέσποινα Βανδύ είναι το εξής. Ένα από τα πιο προβλεβλημένα ζευγάρια με τον Ντέμι Νικολαίδη της lifestyle ζωής της Αθήνας, έτσι. Θυμάμαι τα μπουζούκια να τους κυνηγάνε φωτογράφοι στο εξωτερικό. Μαδρίτη, παίξε πανευρωπαϊκά. Είχαν κάνει και το ντοκιμαντέρ. Και οι δύο top. Δηλαδή είναι ένα ζευγάρι που και οι δύο ήταν στην κορυφή της λίστας. Ήταν οι Έλληνες Μπέκαμ, έτσι τους λέγαμε. Βλέπεις να χωρίζουν και τώρα φτάνει σε ένα σημείο να έχουν διαχειριστεί τόσο καλά αυτό το χωρισμό. Και με βασικό γνώμονα τα παιδιά τους, έβλεπα τη Μελίνα, ας πούμε, προχτές, που είναι συνέχεια με τη Δέσποινα, έχει πολύ ωραία σχέση με τον Βασίλη Μπισμπίκη. Στη φωτογραφία που ανήρθησε ο Ντέμις Νικολαίδης με την τωρινή του σύντροφο. Αυτό θέλει μια δουλειά που έχει γίνει. Και παιδεία. Και παιδεία και σεβασμό και ανάμεσα στο ζευγάρι που είναι σπάνιο. Κοίτα, η Δέσποινα αγαπάει πάρα πολύ την οικογένεια. Η Δέσποινα είναι πραγματικά ένας άνθρωπος που είναι ο ορισμός της μητέρας. Αλλά και ο Ντέμις απ' την άλλη προφανώς έχει κάνει μια ανάλογη δουλειά για να φτάσουν σε αυτό το σημείο. Δεν μειώνω τον Ντέμι. Απλώς η Δέσποινα πραγματικά είναι αυτό που λέμε ότι ο ορισμός της οικογένειας. Η κολόνα ήταν η Δέσποινα πάντα. Εγώ μιλάω για τη διαχείριση του χωρισμού, δεν μιλάω για τη διαχείριση του γάμου. Δεν ήταν εύκολο, Ελένη μου, να μην τα λέμε όλα, γιατί μας βλέπει και ο κόσμος και πολλοί έχουν περάσει χωρισμούς και διαζύγια. Δημόσια δεν φάνηκε η δυσκολία. Αλλά δεν ήταν εύκολο. Γνωρίζαμε. Εύκολο δεν είναι για κανέναν να αποφασίσει να βάλει τέλος σε μια επιλογή. Και για τα παιδιά δεν ήταν εύκολο. Δεν ήταν εύκολο. Μια συνθήκη παραδεισένια. Αλλά δημόσια, αυτό που σου λέει, η εικόνα που υπάρχει είναι ότι υπήρξε ένας χωρισμός ήσυχα μετά. Οι επόμενες επιλογές ήταν άψογος ο χειρισμός. Ο χώρος μπορεί να γνωρίζαμε πράγματα και πριν χωρίσουν. Βρε παιδί μου, από το τι μπορεί να γνωρίζεις εσύ, εγώ και από τι μπορεί να συμβαίνει πραγματικά μπορεί να υπάρχει και μια απόσταση. Εκείνοι είναι οι μόνοι που ξέρουν. Άξιοι επένων και οι δύο γι' αυτό το λόγο. Πείτε μου ένα ζευγάρι που όταν χωρίζει στην αρχή δεν υπάρχουν προβλήματα και που θέλουν τον χρόνο τους για να δείξουν τι δουλειά θα κάνουν μετά. Να πούμε και ότι ο Ντέμις έχει επιλέξει να μην είναι τόσο στα φώτα της δημοσιότητας. Κοίτα, τώρα έχει και αυτός εξωστρέφεια και στην τηλεόραση βγαίνει. Έκανε εκπομπές αθλητικές και στο Open ήταν και στο Euro τώρα θα είναι σχολιαστής. Αν εκείνος αποφεύγει να μιλήσει και να δώσει συνεντεύξεις, δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει ενδιαφέρον από τους δημοσιογράφους να ακούσουν μια συνέντευξη του Ντέμι. Και αυτό που λέει είναι πάρα πολύ ωραίο, ότι ζω για μένα. Τώρα πια μπορεί τα πρώτα χρόνια όντως να με επηρέαζαν τα αρνητικά σχόλια. Πολλά πρώτα χρόνια. Έχει γίνει μεγάλη αλλαγή, να ξέρεις, το χαρακτήρα της. Γιατί θυμάμαι τα πρώτα χρόνια την πείραζε πάρα πολύ. Παραδείγματος χάρη, ήταν κοινομιστικό γιατί κράτησε σχεδόν μια δεκαετία τη βάραινε αυτό το πράγμα. Η σύγκριση μόνιμα με την Αναβίση, θυμάμαι ότι την πείραζε πάρα πολύ. Και είναι πραγματικά ένα πρόσωπο που έχει προχωρήσει στο χαρακτήρα της και έχει πλέον απελευθερωθεί με κεφαλαίο Α. Τώρα η Δέσποινα γιορτάζει τα 30 της χρόνια στο τραγούδι και αυτή η κόντρα λοιπόν που λες με την Αναβίση πώς ξεκίνησε? Από εκείνο το εξώφυλλο το περιβόητο στο downtown. Με το downtown. Όχι, το κόκκινο φόρεμα έγινε μετά με το life and style. Που έλεγε στο εξώφυλλο η Άννα Βύση είναι 30 χρόνια στο τραγούδι και εγώ δεν είμαι ούτε 30 ετών. Τέλεια. Πώς το δήλωσε η Δέσποινα. Εκεί ξεκίνησε όλη η ιστορία. Και έτσι ξεκίνησε από αυτό το εξώφυλλο και μετά έγινε με το κόκκινο. Υπήρχε κόντρα νωρίτερα. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Υπήρχε κόντρα την οποία. Αυτό είναι 90's, παιδί μου, σου λέω. Μα είναι 1990. Εγώ στο 1994 Εσείς που είστε στα περιοδικά λοιπόν δεν έχετε δει ότι όλη αυτή η κόντρα που ξεκίνησε κυρίως από τους φαν των δύο κοριτσιών που ήταν η Βυσική και η Βανδική είναι κάτι το οποίο συντηρήθηκε και λίγο? Θέλω να πω ότι ήταν μια κόντρα μεν που τη δημιούργησε ο κόσμος, αλλά βόλευε πάρα πολύ επικοινωνιακά. Να πω, άλλο αυτό. Αυτό έχει γίνει μετά, είναι μεταγενέστερο οπότε. Θα σας θυμίσω ότι μιλάμε για μια άλλη εποχή που τότε δεν υπήρχαν social, δεν υπήρχε αυτό εδώ το μαραφέτη που μπορείς να παρακολουθήσεις τη ζωή ανά πάσα ώρα και στιγμή
των καλλιτεχνών που αγαπάς. Οπότε, ό,τι εικόνα υπήρχε μέσα από τον τύπο και μέσα από καμία συνέντευξη. Παιδιά, ακόμα και στο downtown τότε ήμασταν χωρισμένοι σε δύο στρατόπεδα, η Βυσική και η Βανδική. Παντού. Ήταν η διευθύντρια. Ήμουνα λίγο πιο κοντά στη Δέσποινα, αλλά είχε τύχει. Δεν είναι ότι είχα θέμα. Και την Άννα τη θαύμασα και τη θαυμάζω ατελείωτα. Επειδή εγώ είχα παίξει σημαντικό ρόλο την περίοδο εκείνη με την μουσική εκπομπή που έκανα, που ήταν από τις top εκπομπές της δεκαετίας, πρέπει να σας πω ότι εγώ ήμουν βυσικός. Ήταν μεγάλη υποστήριξη των βυσικών θαυμαστών προς την εκπομπή. Είδατε. Εσύ είναι 30 χρόνια στο τραγούδι και εγώ δεν είμαι ακόμη 30 ετών. Καλά και ιδίως, να σου πω τώρα, για να είμαστε ειλικρινείς, είναι λίγο Είπε τη φράση ο Δημήτρης ότι υπήρχε, το συντηρούσαν αυτό το πράγμα. Ποιοι το συντηρούσαν πρωτίστως? Οι δισκογραφικές εταιρείες. Από κάποια στιγμή και μετά το είχαν αναγάγει σε πολύ ωραία. Ποσειδώνα, ξέρεις, ξέρω ότι σε όλα αυτά έβαλε μια τελεία ο Νίκος Κοκλώνης πάρα πολλά χρόνια μετά. Όταν τις ανέβασε πάνω στη σκηνή στο Just the Two of Us, σε κάτι που ακούγαμε πολύ καιρό να λέγεται σαν φήμη, αλλά τελικά το κατάφερε. Να και το περιβόητο κόκκινο φόρεμα. Ζαν Πολ Γκοτιέ, τι ήταν αυτό? Νομίζω. Γκοτιέ πρέπει να είναι λογικά. Ο Σκαρντελάρε. Ήτανε. Τέλος πάντων. Νεοτερισμή κίτσα, δεν έχει σημασία. Ήταν το φόρεμα το κόκκινο. Λοιπόν, και τις ανέβασε πάνω στη σκηνή.